Γεια σας φίλες και φίλοι του Heroes for a Day. Τι κάνουμε? Πανέμορφα ελπίζω, γιατί για άλλη μια φορά έχουμε μια ωραιότατη φιγούρα, ελπίζω ωραιότατη, για τα μάτια σας μόνο. Είμαι ο Αργύρης και πάμε να δούμε τον Power Rangers Lightning Collection Lost Galaxy Magna Defender. Λοιπόν, κάπου εδώ θα ήταν που θα έκανε ένα αστείο με το Morphing Time, αλλά δεν χρησιμοποιούσαν σε αυτή τη σεζόν αυτό το Morphing Call, οπότε θα ήταν άκυρο. Λοιπόν, Lightning Collection, πράγμα που σημαίνει ότι είναι Hasbro, και πραγματικά μ' αρέσει που βγήκε έτσι νωρίς ο Magna Defender. Ήταν έτσι από τους αγαπημένους μου χαρακτήρες, σε μια καλή σεζόν, αλλά όχι από τις αγαπημένες μου, και ήταν έτσι πολύ ενδιαφέρον. Το κουτί του έτσι στο ίδιο μοτίβο, να το πω, όπως ήταν και το κανονικό, το εσωτερικό κουτί του Jason, με το artwork μπροστά, έτσι, και το windowed box έτσι στο πλάι, και το artwork να πλαισιώνει το διάφανο πλαστικό. Στο πλάι πάλι το artwork του Magna Defender, ομοίως και από την άλλη πλευρά, και πίσω το product shot της φιγούρας. Λοιπόν, πάνω κάτω τίποτα απολύτως. Ωραίο κουτί, έτσι, πραγματικά μου αρέσει αυτό το μοτίβο που έχουν κρατήσει στη Hasbro. Είναι πολύ ωραίο, πολύ ενδιαφέρον. Παράλληλα βγαίνουν και τα κόμιξ, οπότε το κάνει έτσι και λίγο κομικίστικο. Τι να πω, πάμε να τον ανοίξουμε, δεν έμεινε και κάτι άλλο δηλαδή να δούμε, και επιστρέφουμε. Και να, ο Magna Defender έξω από το κουτί του και δείχνει πολύ ωραίος, φοβερός. Ορίστε, τον φέρνω και πιο κοντά. Νάτος. Μια χαρά φαίνεται, έτσι. Το Lightning Collection μάλλον κάνει δουλειά όσον αφορά τους Power Rangers. Οκ, από ό,τι βλέπω έχουμε ίσως λίγο paint chipping εδώ στην κάπα του, αλλά εντάξει, δεν μας πειράζει, τουλάχιστον εμένα δεν με πειράζει τόσο. Μαζική παραγωγή, κάποια πράγματα τέτοιου είδους τα καταλαβαίνω. Δεν σημαίνει ότι τα συμμερίζομαι πάντα, αλλά οκ, το καταλαβαίνω. Λοιπόν, ωραίος είναι ο Magna Defender, ωραία φιγούρα. Ο Magna Defender βγήκε στο Power Rangers Lost Galaxy και ήταν, πώς να το πω, ήταν ένα είδος Egg to Ranger. Δεν ήταν Power Ranger per se, αλλά εκτελούσε τέτοια χρέη. Στην αρχή ήταν ξεχωριστός χαρακτήρας που τον βλέπαμε μόνο έτσι, δεν ξέραμε αν ήταν αυτό το σώμα του, ήταν η πανοπλία του, και μετά το ρόλο του Magna Defender κληρονόμησε ο αδερφός του κόκκινου Ranger τότε, του οποίου θα μπορούσαν να είχαν συμπεριλάβει το κεφάλι στη συσκευασία. Θα ήταν καλό αξεσουάρ να είχαν το κεφάλι του Mike. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Λοιπόν, ο Magna Defender τόλμησε να έχει πανοπλία, και ωραία πανοπλία, και κάπα έτσι, και μπέρτα, σε μια σειρά που πραγματικά έτσι όλοι φοράνε spandex, και αυτό τους προστατεύει από κάθε κακό. Λοιπόν, ήταν ένας χαρακτήρας που ζητούσε εκδίκηση για το θάνατο του γιού του από τον μεγάλο κακό της σειράς, σε μια σειρά, ας πούμε, που όλοι είναι τόσο καλοί που κάνουν τα αρκουδάκια της αγάπης να μοιάζουν gangsters. Βασικά όχι, εντάξει, δεν υπάρχει χειρότερο από τα αρκουδάκια της αγάπης. Τέλος πάντων. Λοιπόν, να δούμε τη φιγούρα λίγο. Μ' αρέσει που έχει texture, έχει κάποια υφή, αν και νομίζω στη σειρά ήταν πιο shiny η πανοπλία του, ήταν μάλλον όχι πιο shiny, πιο smooth, πιο λία η επιφάνειά της, ενώ εδώ πέρα έχει κάποιο είδους υφή. Ωραίο δείχνει, δεν λέω. Πίσω έχουμε λεπτομέρειες
και έχουν βάλει ας πούμε και λεπτομέρειες σαν να ήταν ύφασμα, έτσι, σαν να ήταν spandex δηλαδή, έτσι, με τα κομμάτια της πανοπλίας να εφάπτονται επάνω, ομοίως και στα χέρια. Ένα από τα πιο γαμάτα χαρακτηριστικά του Magna Defender ήταν φυσικά το όπλο του, εδώ που το έχει πάντα, το έχει στη μέση, το σπαθί του, ορίστε, βγαίνει κιόλας από τη θήκη του, μπορεί να το κρατήσει λογικά, θα το δούμε σε λίγο, το οποίο φυσικά γινότανε blaster, δηλαδή πόσο τέλειος χαρακτήρας είχε σπαθί, το οποίο γινότανε blaster, δηλαδή γινότανε κάπως έτσι. Έμπαινε μέσα στη θήκη, του γύριζε τη λαβή και γινόταν αυτό εδώ το πράγμα. Πόσο τέλειο, έτσι, πόσο badass, πραγματικά. Λοιπόν, και μαζί με το blaster έχει και αυτό εδώ το blast effect από μαλακό πλαστικό, το οποίο μπαίνει κάπως, εδώ νομίζω έτσι. Ναι, ωραία, στέκεται. Μια χαρά, για να μπορείτε να μπορείτε να κάνετε ό,τι πυροβολεί. Λοιπόν, εδώ, τέλος πάντων, εδώ η κάνη του πολυβόλου μπαίνει κατά αυτόν τον τρόπο στη τρύπα του effect και είναι κάπως έτσι. Ορίστε, είναι από μαλακό πλαστικό, οπότε εντάξει, προσοχή μη λυγίζει πολύ. Έχουμε και αυτά εδώ τα δύο χέρια, σαν έξτρα αξεσουάρ, ένα ανοιχτό χέρι, δεξί, ναι, και ένα χέρι έτσι για να αριστερό για να κρατάει σπαθί ή blaster. Πάμε να τον δούμε και τη φιγούρα από κοντά. Ορίστε. Λοιπόν, ξεκινάμε από το κεφάλι την άρθρωση, η οποία περιστρέφεται. Πάει 360 μοίρες, τέλεια, εντάξει, είναι λίγο stiff, αλλά δεν πειράζει, μια χαρά. Εδώ τα shoulder pads ανεβαίνουν προς τα πάνω μέχρι το σημείο που τους επιτρέπει η μπέρτα. Λοιπόν, το χέρι εδώ στον ώμο ανοίγει προς τα έξω, κλείνει προς τα μέσα, για να το φτάνει μέχρι πάνω. Δεν θέλω, είναι κάπως σκληρές οι αρθρώσεις. Λοιπόν, λογικά περιστρέφεται 360, αλλά δεν θέλω να το κάνω τώρα, από φόβο μη φύγει το shoulder pad. Πάμε στον ώμο, εδώ, στον αγκώνα, συγγνώμη, διπλό joint, πάει μέχρι πίσω, πάει μέχρι πάνω, ωραία. Μια χαρά, είναι αρκετά stiff, είναι αρκετά σκληρούτσικες. Λοιπόν, περιστρέφεται εδώ ο καρπός, λυγίζει μέσα, λυγίζει έξω και από ό,τι βλέπουμε το χέρι του κιόλας έχει λίγο προς τα έξω τον δείκτη, προφανώς για να κρατάει το blaster, ομοίως υποθέτω και στο άλλο χέρι. Εδώ πάμε τώρα στην κοιλιά, έχουμε άρθρωση κάτω από το στέρνο, πάει πίσω, πάει μπρος και έχουμε και άρθρωση εδώ στη ζώνη, η οποία το επιτρέπει ίσως περισσότερη κίνηση προς τα μπρος, κύψιμο κτλ. Εδώ η ζώνη μένει μονίμως έτσι, πρέπει να είναι κολλημένη ή κάτι τέτοιο. Οπότε να την σηκώσουμε λίγο για να δούμε πως κινούνται τα πόδια. Το πόδι έτσι εκτείνεται προς τα μπρος, έτσι εδώ στο γοφό, πολύ ωραία. Και πίσω κάνει έτσι όλη αυτή την κίνηση άνετα. Ορίστε, βλέπουμε εδώ βέβαια το joint έτσι είναι λίγο εκτεθειμένο, αλλά δεν μας πειράζει, δεν μας ενοχλεί. Εδώ είμαστε τώρα στο γόνατο, πολύ ωραίο scalp στο γόνατο. Για να δούμε, πάει μέχρι πίσω, πολύ ωραία. Και αυτό το joint είπαμε, και εδώ είναι σκληρούτσικο κάπως, θέλει προσοχή. Και φτάνουμε στο πέλμα όπου έχουμε λύγισμα μέσα, λύγισμα έξω και έλαφρος κάτω, έλαφρος πάνω, πολύ καλά, πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, και σαν εξαρτήματα έτσι έχουμε και τη θήκη του ξύφους του, να τη δούμε και αυτήν, πολύ ωραία είναι. Έτσι είναι κανονικά, ας πούμε, πριν γίνει blaster και από μέσα βγαίνει το ξύφος. Το Magna Sword, Magna Saber,
κάπως έτσι το λένε, το οποίο έχει πολύ ωραίες λεπτομέρειες, να τα λέμε και αυτά, μπράβο Hasbro. Έχει κάνει πάρα πολύ ωραία δουλειά. Ίσως να το ήθελα λίγο πιο μακρύ ή όχι. Δεν ξέρω, μπορεί να είναι και ιδέα μου, αλλά μια χαρά φαίνεται, όχι, έχει καλό μέγεθος. Και γενικά το χρώμα του, έτσι τα σχέδια πάνω στη λεπίδα, το scalp, εδώ το guard του σπαθιού, το οποίο είναι σαν κέρατα ταύρου, γιατί αυτό ήταν το μοτίβο του Magna Defender, ο ταύρος, και το Zord του ήταν σε στυλ ταύρου. Λοιπόν, εδώ μπορείτε πάλι να το ξαναβάλετε στη ζώνη ή άμα θέλετε μπορείτε να βάλετε με αυτό εδώ το peg το Magna Blaster στη ζώνη του. Λοιπόν, για να δούμε πώς κρατάει και το σπαθί του. Εν τω μεταξύ το παράδοξο είναι ότι ενώ οι περισσότερες αρθρώσεις του είναι έτσι ψιλοσκληρούτσικες, εδώ πέρα στον καρπό είναι όχι χαλαρή σε επικίνδυνο σημείο, αλλά αρκετά έτσι εύκολη. Οπ, και μπήκε. Λοιπόν, το κρατάει ωραία, γερά, δεν υπάρχει θέμα, μια χαρά. Μόλις μου έφυγε η θήκη, δεν πειράζει, την ξαναβάζω, γι' αυτό είναι η δουλειά της, για να ξαναμπαίνει. Ορίστε, να του βάλουμε και στην μία από τις κλασικές του πόζες, με το σπαθί και το χέρι αυτό που κάνει, αυτή την πόζα έτσι που έπαιρνε έτσι όταν ποζάρανε όλοι οι Power Rangers μαζί. Ωραίος, ωραία φιγούρα, μ' αρέσει πάρα πολύ και χαίρομαι που είναι και ένας χαρακτήρας έτσι, διαφορετικός, έτσι, ξεφεύγει λίγο από τα standards των Power Rangers, λίγο πιο σκοτεινός. Κάτι άλλο που ξέχασα, η κάπα του από μαλακό πλαστικό, έτσι, ωραία σχεδιασμένη, έχει είπαμε το paint chipping εδώ σε κάποια σημεία. Και αυτό που με παραξενεύει και εμένα είναι το γεγονός ότι ενώ έχει pegs για να κάθεται, από πίσω είναι κολλημένη και δεν αφαιρείται. Τρέχα, γύρευε. Λοιπόν, ωραία, να τον τοποθετήσουμε. Λοιπόν, για φιγούρα Hasbro καλή είναι, έτσι να το συνοψίσουμε λίγο το πράγμα. Έχουμε δει και χειρότερα. Αλλά παρόλα αυτά, από ό,τι βλέπω, τουλάχιστον τώρα που είναι αρχή, όσον αφορά τις φιγούρες βασισμένες στους Power Rangers, στο Lightning Collection, μέχρι στιγμής έχω μείνει ευχαριστημένος. Έτσι, ήδη θα θυμάστε το βίντεο με τον Jason σε κόκκινο και χρυσό Ranger. Το ίδιο συμβαίνει λοιπόν και με τον Magna Defender, ότι καλά πάει το πράγμα, ωραίο σχέδιο, ωραία απεικόνιση και καλή αρκετά ποιότητα, τουλάχιστον για τα δεδομένα της Hasbro. Τι άλλο να πω, άμα σας ενδιαφέρει, άμα σας αρέσει, πάρτε την, εντάξει, δεν ξέρω εγώ κατά πόσο θα ενθουσιαστείτε ή όχι, εγώ είμαι ok, δεν τρελάθηκα, αλλά είμαι ok με αυτό που παίρνω δηλαδή και για τα λεφτά που μπορεί να κοστίζει. Λοιπόν, αυτά και από μένα, φυσικά θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο, μέχρι τότε να μας κάνετε like, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να μαθαίνετε έτσι ό,τι καινούριο βίντεο βγάζουμε, να μας ακολουθείτε στο Facebook με ό,τι νέα περί κόμιξ, ταινίες, σειρές, pop κουλτούρα και ό,τι άλλο σας αρέσει και μας αρέσει. Να παρακολουθείτε τα βίντεο μας στο monkeybros.gr, τα ανεβάζουμε έτσι λίγο μετά αφού του βγαίνουν. Και από μένα και από το Heroes for a Day να περνάτε όλοι καλά. The Heroic continues.